Καλημέρα στη Θεσσαλονίκη στον συνάδελφό μου τον Νίκο τον Πετρουλάκη. Νίκο μου. Καλημέρα. Είσαι καλά? Καλημέρα. Καλημέρα Νίκο. Καλημέρα σε όλους. Γεια σου Γιάννη, γεια σου Πρόεδρε. Γεια σας κύριε Πετρουλάκη. Γεια σας κύριε Πετρουλάκη. Είδες τον ποδοσφαιριστή σου, τον βλέπεις και τον καμαρώνεις στην Παναχαϊκή τον ποδοσφαιριστή σου, έτσι? Εννοείται, ναι. Ο Κούγιας ήταν από τους καλύτερους παίκτες, απλώς είχε ένα τραυματισμό και δεν έπαιξε μπάλα. Το είχαμε πολλά χρόνια. Εγώ ξέρω πάντως ο κύριος Κούγιας που είναι παρεξηγημένος από πάρα πολλούς, ότι ξέρει μπάλα όσο λίγη. Παρεξηγημένος δεν είναι. Έχεις λάθος. Εγώ έχω μία άποψη και την λέω και το λέω και στα παιδιά μου. Η αλήθεια δεν μπορεί να κρυφτεί ποτέ και στο τέλος η καλή νικάνε πάντα. Δεν είμαι παρεξηγημένος. Απλώς έχω την προσωπικότητα να αντιπαρατίθεμαι. Εκεί που οι άλλοι είναι ραγιάδες, εγώ έχω δυνατότητα να πω αυτό που νιώθω. Και επειδή πατάω καλά στα πόδια μου λόγω της δουλειάς μου, είμαι ανεξάρτητος άνθρωπος, και επειδή έχω και ομάδες οι οποίες είναι ιστορικές ομάδες και δεν μπορεί να μετρήσει, δημιουργώ αντιπάθειες σε αυτούς που θίγονται. Αλίμονο και αυτοί που θίγονται, επειδή έχουν κυριαρχήσει κατά καιρούς στο ελληνικό ποδόσφαιρο, είτε είναι δημοσιογράφοι. Γιατί πρόσφατα ακούσαμε κάτι κασέτες και τους άκουσε και ο κύριος Πετρουλάκης, τους άκουσε και όλη η Βόρεια Ελλάδα για κάποιον που έχει μια εκπομπή στη τηλεόραση και κάνει και τον πολύ το μάγκα. Είδαν όμως την προσωπικότητά του. Δεν λέμε ονόματα. Αυτός είναι σίγουρο ότι θα κοιτάξει να σε απομυθοποιήσει και να δημιουργήσει λαθασμένη εικόνα για σένα. Ο άλλος όμως, ο οποίος είναι καθαρός άνθρωπος, ο οποίος είναι αξιοπρεπής δημοσιογράφος, θα βγάλει την πραγματικότητα. Έστω και αν το μέσο ενημέρωση. Πάμε να προλάβω σε 10 λεπτά να πούμε πράγματα ουσίας. Νίκο μου, μίλησέ μου για Θεσσαλονίκη. Τι γίνεται για τα παιχνίδια του ποδοσφαίρου, για το μπάσκετ? Η Θεσσαλονίκη που μας είχε μάθει σε άλλα χρόνια κάποια στιγμή, τώρα είναι άλλα τελείως διαφορετικά χρόνια. Πώς πάνε τα πράγματα, για πες μου? Καταρχάς να πω συγχαρητήρια για την συνέντευξη του Δημήτρη του Γιαννακόπουλου, γιατί είναι σπάνιο φαινόμενο να βγει να μιλήσει. Δεν έχει ξαναγίνει. Έχει δίκιο ο Αλέξης Κουγιάς όταν σου το είπε. Είναι σπάνιο φαινόμενο και είναι αποκλειστικότητα πραγματικά. Πάμε μετά από 40 χρόνια, μη τι άλλο. Πρέπει να το λέμε όμως. Πάμε, Νίκο, πάμε. Από εκεί και πέρα, όσον αφορά τη Θεσσαλονίκη, έχει μείνει με μία ομάδα μόνο τον ΠΑΟΚ, κάτι που είναι γνωστό. Ο ΠΑΟΚ κάνει τη μεγάλη δική του προσπάθεια να μείνει στην κορυφή της βαθμολογίας απέναντι σε έναν Ολυμπιακό, ο οποίος σαφέστατα έχει καλύτερο προβάδισμα όσον αφορά το έμψυχο υλικό, αλλά όσον αφορά τον ψυχισμό. Νομίζω ότι ο ΠΑΟΚ με τον Άγγελο Αναστασιάδη είναι καλύτερος αυτή τη στιγμή. Υπάρχει περίπτωση ο ΠΑΟΚ φέτος να κάνει κάτι, να κάνει το άλμα, προσέχω πολύ τα λόγια μου, να κάνει αυτό που πιστεύουν πάρα πολλοί στη Θεσσαλονίκη, Νίκο? Εσύ θέλω να μου πεις. Εάν δεν πάρει μεταγραφές, να δεν κάνει μεταγραφές το Γενάρη, χάρη δεν θα κάνει τίποτα. Θέλει 3 παίκτες πρωτοκλασσάτους έτοιμους και μάλιστα οι πληροφορίες αναφέρουν, τις οποίες αναδείξαμε εδώ και από την αρένα, ότι ο Βιερίνια μπορεί να είναι ο πρώτος μεταγραφικός στόχος του ΠΑΟΚ στην περίοδο του Ιανουαρίου. Αν κάνει τέτοιες μεταγραφές, εγώ πιστεύω ότι μπορεί να χτυπήσει. Να σε διακόψω λίγο, Νίκο. Ναι. Επειδή έχω διαφορετική άποψη και επειδή την έχω πληρώσει αυτή την επιλογή. Οι μεταγραφές του Ιανουαρίου δεν πρέπει να είναι περισσότερες από 2. Άντε το πολύ 3. Και οι ποδοσφαιριστές που θα έρθουν να μην είναι άγνωστοι στο περιβάλλον. Δηλαδή, θυμήσου πέρσι τι έκανε τα Χριστούγεννα ο ΠΑΟΚ. Πήρε με τη σειρά πάρε. 6. Ποιους 6? Και σε ποιες ομάδες παίζουν, έτσι? 6 παλτά πήρε. Όχι, δεν πήρε παλτά. Για το κρύο ήταν ότι πρέπει. Πήρε μεγάλους παίχτες, οι οποίοι δεν μπορούσαν να τίποτα στον ΠΑΟΚ. Και ο άλλος παίζει τώρα στη Τζέσσεκα, παίζει ο Ισραηλινός. Ναι. Ο ένας παίζει. Ο άλλος ο Μέρτενς που είναι διεθνής και μεγάλος παίκτης δεν παίζει πουθενά. Αυτός ο Μάρτενς, μισό λεπτό, αυτός παίζει μεν στον ΠΑΟΚ αλλά θα φύγει νύχτα. Αυτό θέλω να σου πω. Ότι οι μεταγραφές των Χριστουγέννων δεν πετυχαίνουν πάντα. Ακριβώς. Τώρα μιλάω όμως για Βιερίνια και μιλάω. Βιερίνια είναι μεγάλη μεταγραφή. Και ξέρει το περιβάλλον, είναι μέσα στο. Για Ινσαουράλντε, σαν στόπερ που ήρθε πέρσι 6 μήνες. Επίσης είναι εξαιρετική μεταγραφή. Αυτή είναι εξαιρετική μεταγραφή. Και ακόμα έναν δεκαδάτο ζητάει ο Άγγελος Αναστασιάδης σε όλο αυτό το κράμα. Ποιος κάνει κουμάντο σε όλα αυτά πια στον ΠΑΟΚ? Ο Άγγελος, έχασε το. Μόνο Άγγελος. Μόνο Άγγελος, έχασε το. Τώρα μόνο Άγγελος. Ίσως γι' αυτό πάει καλά ο ΠΑΟΚ. Πάντως Νίκο, σκοπεύει σωστά με τα ονόματα που είπες και έτσι περίπου την κατεύθυνση για τις μεταγραφές. Γιατί αλλιώς θα πάει ανάποδα. Εκεί Γιάννη και Νίκο να μην, επειδή στο περιβάλλον του ΠΑΟΚ ο ιδιοκτήτης δεν ζει και δεν βλέπει την πραγματικότητα και επειδή... Να μην παρασύρεται από τους αυλίες. Και επειδή αυτή η παντοδυναμία Αναστασία διέκοψε ψωμί σε πολύ κόσμο και μιλάμε όχι ψωμί, για παντεσπάνι μιλάμε. Αλλά το λέει καρδόλα του Αγίου Πάντα. Αλλά θέλω όμως να αρκεί στην δύσκολη στιγμή και στην αποτυχία να τον στηρίξουν. Γιατί αν θυμάσαι λίγο στα φιλικά του καλοκαιριού, στο παραλίγο δεν έγινε αλλαγή προπονητών. Να τον στηρίξουν. Πριν από το μάτς με τη Ζήμπρο, έχει δίκιο. Έτσι δεν είναι? Εμένα ο Άγγελος είναι αδελφικός μου φίλος
γιατί είμαστε και συνομήλικοι και παραλίγο να υπάρξουμε και αντίπαλοι. Όπως είπε ο Νίκος, εγώ είχα την ατυχία να χτυπήσω και να μην φτάσει στο επίπεδο αυτό που έφτασε ο Άγγελος. Αλλά όμως δεν είναι. Ξέρω να ξεχωρίζω προσωπικότητες. Πάμε γρήγορα στον ο Άρης, που είναι μακριά πια από τα φώτα της δημοσιότητας για την υπόλοιπη Ελλάδα λόγω της παρουσίας του στη ΓΑΜΑ Εθνική. Πώς πάει, Νίκο? Κοίταξε, τώρα βρίσκει τα πατήματά του με τον επιχειρηματία κύριο Γαλανό αυτή τη στιγμή. Είναι ο μόνος ο οποίος βάζει κάποια λεφτά. Είναι στην τρίτη εθνική φυσικά, όπως είναι γνωστό αυτό. Αλλά από την άλλη πλευρά ήδη θα αποκατασταθούν και οι σχέσεις με τον Αραστέχνη που είχε πολλές κόντρες εκεί. Τη χρονιά θα τη βγάλει έτσι, Χάρη. Αλλά ο Άρης έχει ένα μπάτζετ της τάξης των 600.000 ευρώ που απαγορεύεται να χάνει έστω και βαθμό με τα χωριά που πάτε προηγουμένως. Και μέσω θα μπορεί να είναι 2 εκατομμύρια. Και ναι, ο Αλέξης έχει δίκιο σε αυτό που λέει, γιατί όταν υπάρχουν ομάδες ας πούμε που με 300 φιλάδους και 200 φιλάδους στην Α' Εθνική, πας να παίξεις σε χωριά τα οποία ζητάνε να παίξουν σε μεγάλες έδρας για να πάνε οι φίλαδοι του Άρη εκεί. Ενώ ο Άρης του Χαριλάου πόσα εισιτήρια κόβει στα παιχνίδια? Τώρα στο πρώτο παιχνίδι είχε 10.000 κόσμο. Από εκεί και πέρα μετά την ήττα από τον Καμπανιακό κανένας δεν πήγαινε. Όταν πας και χάνεις από τον Καμπανιακό Χαλάστρας στο Καφτατζόγλιο με 6-7 Αριανούς, ποιος θα πάει την άλλη Κυριακή στο γήπεδο? Δηλαδή ήταν απογοητευμένοι. Αυτό όμως δείχνει κάτι, άκουσε με όμως τώρα. Δεν μπορεί να έχεις έσοδα 2 εκατομμύρια ευρώ, γιατί ο Άρης φέτος, εγώ επειδή είχα απολογίσει με τον Δημήτρη Παπαγιάννου και με τους άλλους εκεί που είχαν συζητήσει, τα έσοδα μπορούν να φτάνανε και 3 εκατομμύρια ευρώ. Κάποιες έλεγαν, κύριε Κούγια, ότι θα υπήρχε περίπτωση. Δεν θέλω να μιλήσω, δεν μου αρέσει να μιλάω. Αυτό είναι παρελθόν. Δεν κοιτάζω πίσω. Εντάξει. Δεν ξανακοιτάζω πίσω. Απλώς ξέρω τα πράγματα στον Άρη και από μέσα και απ' έξω. Απλώς θα σου πω μόνο το εξής. Ο Άρης μπορεί να έχει έσοδα τουλάχιστον 2 εκατομμύρια ευρώ. Και όμως κινδυνεύει να μην βγει. Γιατί ο Πανσεραϊκός είναι η καλύτερη ομάδα. Μάλιστα. Συμφωνούμε. Αγωνιστικά η καλύτερη. Ο Ηρακλής στην Football League. Όσον αφορά τον Ηρακλή, αυτό που θέλω να πω είναι για πρώτη φορά από εδώ και 6-7 χρόνια που παρακολουθούμε το ρεπορτάζ γενικά, υπάρχει η ατάκα, όλα πάνε καλά. Δεν υπάρχει αυτή η ατάκα ποτέ στον Ηρακλή. Πρώτη φορά ακούγεται. Με τον κόσμο, Νίκο? Με τον κόσμο να είναι πολύ κοντά στην ομάδα, με τον Παπαθανασάκη να έχει βάλει τα ωραία του λεφτά από τον Καναδά και να υπάρχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον στη τάξη των φιλάθλων. Μάλιστα. Και σε ό,τι αφορά τα άλλα αθλήματα, Νίκο μου, για Θεσσαλονίκη, μια και σε έχω super κοντά. Με τον μπάσκετ σήμερα έχουμε μια κόντρα εδώ. Ο μπαμπάς Κράμερ εναντίον Κράμερ, πατέρας εναντίον γιου. Χάρης Μαρκόπουλος με Σούλη Μαρκόπουλο, πάω κόρυβος Αμαλιάδας. Στο μπάσκετ του Άρη περιμένουμε την απόφαση για το αν και κατά πόσο ο Άρης θα πάρει το βαθμό από το μάτς που διακόπησε βάρος του με τον ΠΑΟΚ. Και παίζει και αυτό σήμερα ένα παιχνίδι στη Δράμα με τον ΓΑΟΔ. Τα πράγματα και είναι πιο ήρεμα στο μπάσκετ. Είναι πιο, πιστεύω, διαχειρίσιμα. Μάλιστα. Νίκο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα τα ξαναπούμε πάρα πολύ σύντομα. Καλημέρα σε όλους. Να είσαι καλά. Καλημέρα, Νίκο. Αλέξη, πολύ γρήγορα. Μου είπε ο